στη μορφή τους μέσα στο πλήθος. Ίσως τους δεις να προσπερνάνε βιαστικά. Πρόσωπα που κάτι σου θυμίζουν. Πρόσωπα γνώριμα, σαν να κοιτάς τον εαυτό σου σε καθρέφτη. Που όμως έχει σπάσει. Γιατί τα όνειρα έχουν γίνει πια εφιάλτες. Και ο χρόνος κόλλησε μέσα σε μια στιγμή. Μια θολή, ακαθόριστη γραμμή. Που δεν υπάρχει γυρισμός αν προσπεράσεις. Αν παραβείς τη δέκατη εντολή. Έφυγε. Και δεν πρόλαβα ούτε συγγνώμη να τη ζητήσω. Της είχα μιλήσει άσχημα. Αλλά έφταιγε και εκείνη. Εγώ για το καλό της. Για να την προφυλάξω. Ήταν τρελή μαζί του. Δεν με άκουγε. Μου λείπει πολύ. Από μικρές είμαστε μαζί. Όλα μαζί. Συνέχεια νομίζω ότι κάπου θα τη δω. Την ακούω να φωνάζει το όνομά μου. Λινά! Άντε ρε εσύ. Τι έγινε, ξεχάστηκες? Τώρα το τελειώνω. Αυτό είναι που σου έδωσα. Ναι. Θα μου το χαρίσεις. Θα το σκεφτώ. Είναι τέλειο αυτό, θέλω. Μην αφλάμε να δεν έχεις τελειώσει. Καλά να πάθεις. Καλά να πάθω. Τι έκανες, τι έκανες. Όχι, Λινά, έλα, όχι ρε. Όχι, Λινά, σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα. Σταμάτα, όχι στα μαλλιά, ρε, πλαμμένο. Όχι, γιατί όχι στα μαλλιά. Ωραία! Κούκλες γίνατε! Έτσι να πάτε στο φροντιστήριο! Να σου πω, φαίνεται πολύ το σπυράκι στο πηγούνι. Σπυρί είναι, φαίνεται. Μήπως έχεις τίποτα να το καλύψω? Όχι. Δεν περιμένουμε να μπουν πρώτα τα άλλα τμήματα? Τι σε έπιασε? Δεν θέλω να με δει. Ποιος? Έχεις πάει κόλλημα τελικά, ε. Εγώ νόμιζα ότι το έλεγες για πλάκα. Καλά μπορείς να μου πεις τι αρέσει αυτόν. Προβληματικό είναι το παιδί. Φαίνεται από το μάτι. Ψυχάκιας. Καλά, κόψε κάτι. Πάντως μην κάνεις τον κόπο να την πέσεις. Γιατί? Θα στην πέσει αυτός. Έχεις μαλακομαγνήτη. Να φύγω εγώ. Γυρνάω. Και να μείνω εδώ μόνη μου. Αποκλείεται. Όσο σε βλέπουμε πάρει, δεν θα σου μιλήσει. Δεν αφήνεις τις μούφες. Δεν πας πουθενά. Δικό σου ζόρι είναι. Γιατί πού να το τραβάω κι εγώ? Ωραία φίλη είσαι. Τι να ωραία μαλάκα. Σκάσε, έρχεται. Γεια. Θάνο. Τι κάνεις? Θάνο σε λένε τελικά. Ναι. Και εσύ είσαι η Λένα. Λίνα. Λίνα, οκ, okay, sorry. Και από εδώ η Γιώτα. Γεια. Γεια. Πώς από τα μέρη μου? Δεν είσαι από εδώ, θες είχα δει. Όχι, δεν μένω εδώ. Γιώτα, ήθελα. Δεν πάμε να φύγουμε. Κάτσε ρε λίγο. Πεινούσες, δεν πεινούσες? Λοιπόν, θα έρθεις ή να φύγω? Οκ. Γεια. Θα τα πούμε στο φροντιστήριο. Οκ, γεια. Γεια. Δεν πας καλά. Δεν τον είδες. Ούτε να με φτύσει. Φτύσ' τον κι εσύ. Δεν μπορώ. Είδες μάτια. Αχ, ναι, είδα. Και φορούσε και τέλειο παπούτσι. Βλάκα. Είχες και θέμα για συζήτηση και δεν το εκμεταλλεύτηκες. Θάνο, πού το πήρες το παπούτσι? Πάμε να μου δείξεις το μαγαζί. Της έλεγα να τον βγάλει από το μυαλό της. Δεν μπορούσε. Είχε φάει κόλλημα μαζί του. Και όσο εκείνος το έπαιζε απόμακρος, τόσο πιο πολύ την εντριγκάριζε. Μου ζήτησε να τη βοηθήσω. Δεν μπορούσα να πω όχι στη φίλη μου. Πάντα της έκανα το χατήρι. Time is too short in supply. Hero
signs of the ωραία διάβασμα κάνεις. Με τη Γιώτα μιλάω. Κλείς το, γιατί θέλω να κλείσω ο πατέρας. Τελείωνε! Εντάξει, θα το κλείσω. Γιώτα, μου κλείσεις εσύ, σε παρακαλώ. Σε ένα λεπτό θα το κλείσω, εντάξει. Γκόμενα δεν έχει, το τσέκαρα. Α, ωραία. Τότε δεν με γουστάρει. Τι το κουράζουμε. Αυτό λέω κι εγώ. Τι το κουράζουμε. Λινά, θα του μιλήσεις. Α, όχι. Αρκετά. Στο τέλος θα νομίζω ότι του την πέφτω κιόλας. Έλα, ρε, Λινά, εσύ δεν κολώνεις. Εγώ θα αρχίσω να τραβλίζω. Δεν πειράζει. Θα το πάρει για χαριτομενιά. Θα σου περάσω την κόλλα στο διαγώνισμα. Θα το έκανες έτσι κι αλλιώς αυτό. Να εκβιάζεις. Αφού θα του μιλήσεις, γιατί με πρίζεις. Έλα, δε κάτσε λίγο. Λιγάκι, γιατί έχω να μαγειρέψω. Εδώ είστε ακόμα εσείς. Τώρα θα φύγουμε. Διαβάσατε ή... Διαβάσαμε. Πώς γίνεται να διαβάζετε μαζί και η Γιώτα να φέρνει βαθμούς και εσύ κάτω από τη βάση. Δεν έχω ταλέντο στη χημεία. Ναι, εσένα θα σε κάνουμε ζωγράφο. Ξέρεις τι βαθμούς χρειάζεται για να μπεις στην καλών τεχνών. Ξέρω, μαμά. Όρεξη έχεις τώρα. Έλα, άστε. Να κάνω καφέ. Κάνε. Λοιπόν, θα του μιλήσεις. Εντάξει. Όχι εντάξει και μετά. Είπα εντάξει. Ευκαιρία είναι. Μαλακία κάνουμε. Σε παρακαλώ. Τουλάχιστον να ξέρω, θέλει ή όχι. Θα μου χρωστάς χάρη. Δεν έχω ιδέα τι μου λέτε. Ναι, είχαμε σχέση και λοιπόν. Το Σάββατο το βράδυ δεν ήσασταν μαζί. Όχι. Είχαμε πει να τηλεφωνηθούμε για να βρεθούμε, αλλά δεν πήρε. Την έψαξα, δεν τη βρήκα. Δεν μου λες. Στο φροντιστήριο γνωριστήκατε. Ναι. Μου άρεσε. Ήξερα ότι κάτι παίζει, γιατί τις έβλεπα συνέχεια μπροστά μου. Ήρθε και μου μίλησε. Την έστειλε η φίλη της. Τώρα ευκαιρία είναι. Μαλακία κάνουμε. Σε παρακαλώ, τουλάχιστον να ξέρω, θέλει ή όχι. Θα μου χρωστάς χάρη. Θάνος, έτσι. Ναι. Ωραία. Μπορώ να σου μιλήσω ή βιάζεσαι? Όχι, όχι, πες μου. Η φίλη μου, η Λίνα. Που μας κοιτάζει από εκεί απέναντι, ναι. Γίναμε ρόμπα. Έλα, ρε, σιγά. Το θέμα είναι ότι της αρέσεις. Δηλαδή, της αρέσεις πολύ. Απλώς ντρεπόταν να σου το πει. Και στείλε ένα να μου το πεις, ε. Ναι. Πέρδεμα. Γιατί? Γιατί εγώ γουστάρω εσένα. Τι? Θέλω να πω... Γιατί δεν μου το έχεις πει? Γιατί είστε συνέχεια μαζί. Ψάχνω μια ευκαιρία να σε πετύχω μόνη σου. Λοιπόν? Τι λοιπόν? Σε γουστάρει. Εσύ?
Στις 6:30 θα είμαι εδώ. Λέγε, ρε. Τι να σου πω. Το παιδί είναι σε άλλο γαλαξία, δεν επικοινωνεί. Ένα ναι ή ένα όχι ήθελα. Ρε Σιλίνα, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Ξεκόλα. Θάνος τέλος. Μην μου πεις ότι θα νταουνιάσεις τώρα για το γελίο. Όχι, εντάξει. Smile. Είναι αυτό. Θα έρθεις το απόγευμα από το σπίτι. Το απόγευμα δεν μπορώ. Έχω... Θέλει η μάνα μου να κάνω κάτι δουλειές. Αχ, ναι. Έχουμε μαθηματικά σήμερα. Μπερδεύτηκα. Καλά. Θα πάω να τη βρω. Εντάξει. Γεια σας. Καλημέρα. Πάμε για κανένα καφέ. Είμαι λίγο down. Λέω να πάω σπίτι. Εσύ, με αποφεύγεις. Τι λες τώρα, αφού τραβάς κάποιο ζόρι, γιατί δεν μου το λες. Δεν τραβάω κανένα ζόρι. Απλώς σου είπα, είμαι λίγο down. Καλά, μην τα παίρνεις. Ήτανε πρεσαρισμένη, το έβλεπα. Αυτός την πίεζε, είμαι σίγουρη. Ήξερε ότι είχα καταλάβει τι τύπος είναι και προσπαθούσε να μας χωρίσει. Δεν είχαμε μυστικά ποτέ μεταξύ μας. Τώρα καλά-καλά δεν μου μιλούσε. Με απέφευγε. Εξαιτίας του. Οι γυναίκες θα βλέπουν διαφορετικά τα πράγματα. Δεν ήθελε να πληγώσει τη φίλη της. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι αυτό που έγινε ήταν χοντρό, αλλά κάποια στιγμή θα το μάθαινε. Και στο κάτω-κάτω δεν είχα τίποτα ποτέ με τη Λίνα. Αυτή τραβούσε το ζόρι μαζί μου, όχι εγώ. Σταμάτα. Πρέπει να φύγω. Να κάτσε λίγο. Έχεις ακόμα μισή ώρα μάθημα. Ναι, αλλά έχω και δρόμο. Μέχρι να φτάσω σπίτι. Να κάτσε, θα σε πάω εγώ. Είσαι τρελός. Θες να μας δει κανείς. Τη Λίνα εννοείς. Δεν εννοώ μόνο τη Λίνα, είναι και οι γονείς μου. Ναι, ας τις μου, φες η Λίνα σε νοιάζει. Εντάξει, δεν θέλω να το μάθω. Και τι θα γίνει.
Να σου πω τι θα κρυβόμαστε. Έχει φάει φλασιά μαζί σου. Δεν μπορώ να της το κάνω αυτό. Άμα είναι τόσο κολλητής όσο λες, θα καταλάβει. Αποκλείεται να καταλάβει. Κι εγώ θα θυμώνα, λογικό είναι. Άστο ρε, παιδί μου, θα της το πω εγώ όταν πρέπει. Εντάξει. Okay. Θα έρθει στην πλατεία το βράδυ. Αν προλάβω. Λοιπόν, άντε. Έφυγα. Mm. Φύγει η ψυχή. Γιατί δεν ήρθες στο φροντιστήριο? Είχα κάτι δουλειές. Α, καλά. Θα έρθεις στο σπίτι για διάβασμα απόψε? Δεν θα έρθω. Εντάξει. Ψεύτρα. Μαλακισμένη! Όχι, ρε γαμώτο. Τι έγινε? Τίποτα. Τι έπαθε? Ιδέα δεν έχω. Άκουσα φωνές και βγήκα. Έτοιμη να κλάψει ήτανε. Ωραία, ό,τι ξέρεις, ξέρω. Γιώτα! Ελένη, άστη. Άστη. Μεγάλη κοπέλα είναι. Άμα ηρεμήσει, θα μας πει από μόνη της. Κάτι που πρέπει να μάθουμε. Σαν τι να έγινε? Αν ήξερα, δεν θα ρώταγα. Δεν τρως, έχεις νεύρα. Τι πρέπει να υποθέσουμε, δηλαδή? Τίποτα. Να μην υποθέσετε τίποτα. Μπορείτε να με πάρετε είστε ήσυχοι. Πρόσεξε το ύφος σου, γιατί το έχεις παραξηλώσει τελευταία. Η υπομονή έχει και τα όρια της. Χρύσα. Τι θα κάνεις, δηλαδή? Θα με διαιρείς? Θα κοίμασέ με. Παίξε λίγο ακόμη με τα νεύρα μου και θα δεις. Κόφτε το τώρα και οι δύο. Εγώ φταίω που άρχισα την κουβέντα. Μη λες τίποτα. Άστο. Μην πεις τίποτα. Αφού δεν θέλεις να ρωτάμε, δεν θα ξαναρωτήσουμε. Συμφωνεί? Έλα, κορίτσι μου, πέρασε. Έχεις φάει? Θα καθίσεις μαζί μας, να σου βάλω? Έχω φάει. Ευχαριστώ. Τίποτα, μια παρεξήγηση. Πήγαινε πάνω και κοίταξε να τα βρείτε. Άντε, φίλες είστε. Αφήστε σε χαζομάρες. Εντάξει, γεια σας. Έτσι εξηγείτε. Για κανένα μπουφάν που αρέσει και στις δύο θα τσακωθήκανε πάλι. Ποιος τις ξέρει. Φύγε. Άσε με να σου πω. Μην ξανάρθεις στο σπίτι μου. Θα σου το έλεγα, αλήθεια. Θα μου έλεγες τι? Ότι με κοροϊδεύες τις μέρες?
Γελίζατε με το κολόπεδο σε βάρος μου! Λίνα, Λίνα, τι κάνεις? Έχεις τρελαθεί? Άκουσε με, στορκίζομαι, θα στο έλεγα, αλήθεια. Το ξέρω ότι έχω κάνει μαλακία. Απλώς μου αρέσει και του αρέσω, αυτό είναι όλο. Φύγε. Πήγαινε στο μαλάκα σου και μην τολμήσεις να μου ξαναμιλήσεις. Τ' ακούς? Ποτέ! Τι σας είπε? Εγώ ούτε να τον βλέπω δεν ήθελα, όχι να τον γουστάρω κιόλας. Σας λέει ψέματα για να σας μπερδέψει. Τσακώθηκα με τη Γιώτα γιατί της είπα ότι είναι κολόπεδο. Με μισεί, γι' αυτό σας τα λέει αυτά. Προσπαθούσα να τη σώσω. Γι' αυτό τσακωθήκαμε. Έλα, χαλάρωσε τώρα. Δεν ήθελα να γίνει έτσι. Έπρεπε να της το έχεις πει από την αρχή. Τώρα το πήρε χειρότερα. Δεν πρόκειται να μου ξαναμιλήσει. Σώπα, μωρέ. Θα κρατήσει μούτρα για λίγο καιρό και μετά θα της περάσει. Μπα, έχεις τραβώσει πάρα πολύ. Έχεις εμένα, μωρό μου. Μη στεναχωριέσαι. Δεν είναι το ίδιο. Ευτυχώς. Δεν θέλω να είμαστε φίλοι. Μόνο αυτό δεν θέλω. Λίνα, ανοίγεις! Γεια σου, Λίνα μου. Γεια. Καλώς τους. Ακόμα δεν είστε έτοιμοι? Καθίστε. Σε 5 λεπτά φύγαμε. Καιρό έχουμε να σε δούμε από το σπίτι. Ναι. Δεν θα ρωτήσεις τι κάνει η φίλη σου? Από όσο ξέρω, μια χαρά είναι. Μα εσείς ήσασταν αυτοκόλλητες. Δεν κάνατε λεπτό η μία χωρίς την άλλη. Ήμασταν. Δεν θα μας πεις γιατί τσακωθήκατε? Η Γιώτα δεν λέει κουβέντα. Τι να πει. Δεν είναι εύκολο. Συγγνώμη, αλλά μέχρι να αποφασίσει τι θα φορέσει. Δεν λέει πως είναι ώρα καλή να βγει από τον μπάνιο. Εγώ τη φταίω. Άντε ρε παιδιά, θα δώσουν το τραπέζι και θα ψαχνόμαστε. Κάτι άκουσα για ένα πάρτι απόψε. Δεν παίρνει τη Γιώτα να πάτε μαζί? Θα έχει παρέα. Μέσα θα μείνει σαββατιάτικα. Έχω διάβασμα. Λίνα μου, μετά από τόσα χρόνια δεν είναι ωραίο να μην μιλάτε. Κάντε σε ένα τηλεφώνημα. Καλά να περάσετε. Ξαφνικά θα είναι με στα γέλια και στο χαβαλέ. Δεν τις μάθατε ακόμη? Μπα, αυτή τη φορά είναι κάτι πιο σοβαρό. Και μόνο για ένα λόγο τσακώνονται σοβαρά τα κορίτσια. Αγόρι είναι στη μέση. Έλα τώρα, δεν θέλω ξυπνάδες. Γιατί, Λευτέρη μου, μεγαλώσανε. Μην κοιτάς που εσείς οι μπαμπάδες δεν το παραδέχεστε. Γυρίσατε? Δεν κοιμήθηκες ακόμα? Όχι. Ελάς το τώρα, είναι αργά. Το συνεχίζεις αύριο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Ξέρω εγώ. Τι θα κάνουμε, δεν έχει ξαναργήσει τόσο. Πού έγινε ρε παιδί μου αυτό το πάρτι? Να πάμε να κοιτάξουμε, να ψάξουμε. Δεν ξέρω. Δεν ρώτησες? Ωραία. Μπροστά ήσουν, ας τη ρώταγες εσύ. Τι
θα κάνουμε, δεν μπορούμε να κάτσουμε έτσι με σταυρωμένα τα χέρια. Θα πάρουμε τους συμμαθητές να μάθουμε πού στο διάλογο γινόταν αυτό το πάρτι. Τέτοια ώρα θα ανησυχήσουν οι άνθρωποι. Γιατί, έχεις καμιά καλύτερη ιδέα? Μίλησες καθόλου χθες με τη Γιώτα? Όχι. Δεν γύρισε σπίτι ακόμα? Θα περνάει καλά, φαίνεται. Αν ξέρεις κάτι, πες το. Ανησυχούν οι άνθρωποι. Μα δουλεύετε? Πώς να ξέρω δηλαδή, αφού δεν μιλάμε? Άντε παρατήστε με. Δεν ανησυχείς καθόλου? Ξημερώνει και οι φίλοι σου είναι έξω. Μαμά, κόφτω, εντάξει. Η φίλη μου έχει άλλους φίλους, δεν με χρειάζεται πια. Έλα, πάμε. Για το όνομα του Θεού. Τι. Σούπα. Ανησυχώ για τη μικρή. Δεν ξέσπασε ακόμη. Ούτε έκλαψε, ούτε φώναξε. Τίποτα. Θα πάω να της μιλήσω. Έλα, Ελευθερία. Πότε? Πώς το λένε? Ναι, θα τη ρωτήσω και θα σε πάρω να σου πω. Σίγουρα θα ξέρει κάτι. Τι έγινε, τι είπε? Η αστυνομία συνέλαβε ένα μαθητή από το φροντιστήριό τους. Ακούστηκε ότι είχε σχέση με τη Γιώτα. Λίνα, πες μου, κορίτσι μου, ξέρεις κάποιον Θάνο? Αν ξέρεις κάτι, πες το. Η Γιώτα τον έβλεπε, είχανε δεσμό. Της το είχα πει. Είναι αλήτης, δεν με άκουσε. Αυτός το έκανε, μαμά μου, αυτός. Είσαι σίγουρη? Πρόσεξε, αν δεν είσαι... Όρμηξε να με χτυπήσει. Είναι τρελός. Του είπα να της φέρω το καλύτερα και μ' άρπαξε το βλέμμα να με πνίξει.
Πρέπει να πάμε στην αστυνομία. Να τους πεις αυτά που λες και σε εμάς. Δεν πάω πουθενά. Αφήστε με. Θέλεις να ξεφύγει. Αν το έκανε αυτός, πρέπει να πληρώσει. Αφήστε με. Λίνα. Κάν το για τη φίλη σου. Φοβάμαι. Το φοβάμαι. Τους είχα δει να τσακώνονται. Τις φερόταν άσχημα. Την ανάγκαζε να το κάνουνε. Προσπαθούσα να την πείσω να τον χωρίσει. Αλλά δεν το τολμούσε. Φοβότανε. Αναγκάστηκα να την απειλήσω ότι θα το πω στους δικούς της. Δεν μου ξαναμίλησε από τότε. Δεν ήθελε ούτε να με βλέπει. Εγώ φταίω. Αν τους τα είχα πει, δεν... Η Γιώτα... θα ζούσε τώρα. Εγώ φταίω. Σας πούσε στο αντριλίκι σου πάνω της ρακαθήκη. Όχι! Μια-δυο φορές μαλώσαμε γι' αυτό επειδή χωνόταν η φίλη της στη μέση. Έλα, πες την αλήθεια. Επιβαρύνεις τη θέση σου. Ήσουν μαζί της εκείνο το βράδυ, τσακωθήκατε. Λέγε, ρε! Ναι! Ήμουν μαζί της! Δεν το ήθελα. Πιστέψτε με, δεν το ήθελα! Δεν θα μου πεις τι έχεις. Είμαι χάλια. Μου λείπει, ρε γαμώτα. Πάλι για το μαλακισμένο θα μιλάμε. Χέστηνα, μωρέ, παρασχοληθήκαμε. Είναι η καλύτερη μου φίλη. Ναι, το είδα. Άντε, μωρέ, με το σαλταρισμένο. Μην τα πάρω και την αρπάξω. Σιγά, ρε Θάνο. Εγώ έκανα μαλακία. Θα τη βγάλεις και αυτή έκτρα τώρα. Ποια μαλακία, ρε Γιώτα. Σε γουστάρω, με γουστάρεις και τα φτιάξαμε. Αυτό είναι όλο. Άντε να βρει κανένα γκόμενο να ξυλαμπικάρει, να ερεμήσουμε κι εμείς. Α, είσαι πολύ μαλάκας τελικά. Έλα. Λέει, τι θες τώρα, να τσακωθούμε για πάρτι της. Όχι, θέλω να το διαλύσουμε. Να τελειώνει αυτή η ιστορία. Με φτύνεις για τη Λινά. Μου τη σπάει που κοιτάς μόνο την πάρτι σου. Ούτε που σε νοιάζει ότι όλες αυτές τις μέρες είμαι σκατά. Το μόνο που σε νοιάζει είναι πώς θα με κουτουπώσεις. Εκεί. Γιατί τα φτιάξαμε, για να παίζουμε τις κουμπάρες. Άντε καληνύχτα. Χωρίς φυλακή. Ας το διάολο. Αι γαμίσου μαλακισμένο. Γιώτα. Έλα ρε. Γιώτα. Γιώτα. Έλα ρε. Γιώτα. Τι έκανες ρε μαλάκα. Τι έκανες. Γιώτα. Μην το κάνεις αυτό, γάμο. Έλα ρε. Γιώτα. Πανικοβλήθηκα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Πιστέψτε με, δεν το ήθελα. Ατύχημα ήτανε. Πιστέψτε με. Δεν ήθελα να της κάνω κακό. Όλη της. Ομολόγησε. Και τα έχω τη φίλη μου πάλι. Σιγά, ρε Θάνο. Εγώ τι έκανα πουστιά, θα τη βγάλεις και φταίχτρα τώρα. Ποια πουστιά, ρε Γιώτα. Σε γουστάρω, με γουστάρεις και τα φτιάξαμε. Αυτό είναι όλο. Άντε να βρει κανένα κόμμενο να ξελαμπικάρει, να ερεμήσουμε κι εμείς. Είσαι πολύ μαλάκας τελικά. Έλα. Λέει, τι θες τώρα, να τσακωθούμε για πάρτι της. Θέλω να το διαλύσουμε. Να τελειώνει αυτή η ιστορία. Με φτύνεις για τη Λινά. Μου τη σπάει που τόσο καιρό κοιτάς μόνο την πάρτι σου. Ούτε που σε νοιάζει ότι με σκατά όλες αυτές τις μέρες. Το μόνο που σε νοιάζει είναι πώς να με κουτουπώσεις. Εκεί. Γιατί τα φτιάξαμε, για να παίζουμε τις κουμπάρες. Άντε καληνύχτα. Χωρίς φυλακή. Ας το διάολο. Θα γαμίσου μαλακισμένο. Γιώτα. Έλα ρε, Γιώτα.
πήρε. Μου του πέφτει λίγος. Έπαιξες μαζί του και τον βαρέθηκες. Ήτανε δικός μου και μου τον έκλεψες. Όπως μου τα έχεις κλέψει όλα. Η Ιώτα η κούκλα, η Ιώτα πρώτη στους βαθμούς, η Ιώτα πρώτη σε όλα. Κι εγώ, στη σκιά σου. Ούτε το όνομά μου δεν λένε. Οι φίλοι της Ιώτας, έτσι με ξέρουνε. Ακόμα και η μάνα μου, εσένα θέλει να έχει για κόρη. Εσένα! Μόλις την τελειώσω, θα στη χαρίσω. As I drink too much, as I scream out of lust at the moon. Μυρίσατε? Δεν κοιμήθηκες ακόμα? Όχι. Ελάς το τώρα, είναι αργά. Το συνεχίζεις αύριο. Καληνύχτα. As I fade to please, what the moon won't ease, I can sit still. As I wipe my face for something good to last, as demons are crawling under my skin, as I that Maria will take me in her arms at the mercy of my.